Καλημέρα παιδιά. Εδώ βρίσκομαι στην περιοχή σύνορα Κρυονέρη-Δροσοπηγή, η οποία δυστυχώς καταστράφηκε φέτος τον Ιούλιο του 2025 με την καταστροφική φωτιά που κατέστρεψε εδώ την περιοχή, και θέλω να σας δείξω λίγες εικόνες πως απέμεινε ένα δάσος, μια πανέμορφη περιοχή. Ολική καταστροφή. Ολική καταστροφή. Εκεί πάνω είναι το Κρυονέρη, η αρχή του Κρυονερίου. Κοιτάξτε εδώ, καταστροφή. Κοιτάξτε. Είμαστε μέσα Οκτώβρη. Έχει κάνει λίγες βροχές σχετικά για φθινόπωρο. Εδώ είμαστε μέσα στη ρεματιά, η οποία είναι ξερή. Οπότε θα περπατήσουμε μέσα στη ρεματιά, μέσα στην Κήτη, με απλά παπούτσια. Κατεβαίνω εδώ. Να, εδώ είναι η Κήτη. Εδώ κορμί, καμένη, πεσμένη μέσα. Αυτά είναι πλατάνια τα οποία έχουν καεί. Βλέπω ξαναπετάνε λίγο από τη βάση τους, από τον κορμό. Αλλά τι να κάνουνε. Αυτά εδώ που έχουν καεί ήταν αιωνόβια πλατάνια. Πότε θα μεγαλώσουν, πότε θα ξαναγίνουν μεγάλα για να προσφέρουν σκιά όπως παλιά. Αυτά θέλουν χρόνια και καταστράφηκαν μέσα σε λίγα λεπτά. Εδώ σας δείχνω πάνω τα πρανή πως μείνανε. Κρανίου τόπος. Λες και έπεσαν βόμβες ναπάλμ. Δεν έμεινε τίποτα. Δεν έμεινε τίποτα. Απίστευτο. Λοιπόν, περπατάω λίγο προς τα εδώ. Μέσα στην Κήτη είμαι. Κοιτάξτε, καταστροφή. Καταστροφή. Όλα μαύρα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Ως πάνω που είναι οι πηγές της ρεματιάς, δεν έχει μείνει τίποτα. Οι αιωνόβια πλατάνια έχουν καεί. Περνάω από την απέναντι μεριά για να πάρω αυτό το μονοπατάκι εδώ, το περπατήσουμε μαζί. Έχω λαχανιάσει λίγο. Λες και είναι σκηνή από θρίλερ. Όλα μαύρα εδώ. Σκηνή από θρίλερ. Και δεν είναι, θρίλερ είναι. Άμα ένας παράδεισος καταστρέφεται και μένει μια μαύρη περιοχή, μετά μπορούμε, γιατί έχει καύσωνα το καλοκαίρι. 4-5 βαθμούς πάνω η θερμοκρασία στην περιοχή από αυτό. Τραβάει αυτή η μαυρίλα τώρα όλη τη θερμοκρασία. Δεν αποβάλλει καθόλου, προστατεύει καθόλου από την ακτινοβολία, από τον ήλιο, από τη θερμοκρασία. Δεν προστατεύεται καθόλου η περιοχή. Λοιπόν, ξαναγυρνάω μέσα στην Κήτη. Θα περπατήσουμε μέσα στην Κήτη τώρα. Είναι μέσα Οκτωβρίου, δεν έχει καλές βροχές ακόμα. Και έτσι είναι ξερή. Να, εδώ είναι η Κήτη. Ό,τι απέμεινε από την Κήτη δηλαδή. Ακόμα και η Κήτη κάηκε.
Αυτό το είδα και πριν που ερχόμουν, κοιτάξτε εδώ. Και όχι αυτό, είδα και... Μισό λεπτό. Εδώ, κοιτάξτε. Το ζουμάρω. Μία καμένη χελώνα. Μία καμένη χελώνα. Ένα κουφάρι από χελώνα. Αυτό κάποτε, παιδιά, ήταν χελώνα αυτό το πράγμα. Προσπάθησε εδώ να κρυφτεί. Κοιτάξτε εδώ τι απόμεινε. Μόνο το καβούκι έμεινε. Όταν ήρθε η φωτιά προσπάθησε να κρυφτεί εδώ κάτω από το βράχο. Αλλά ούτε εκεί σώθηκε. Εδώ έσκαψε λίγο, προσπάθησε μια τρύπα να σκάψει. Μπήκε από εδώ κάτω από το βράχο μέσα στην κήτη της ρεματιάς. Αλλά η θερμοκρασία τότε ήταν μόνο το θερμικό κύμα. Φωτιά κατέβηκε μέσα στην κήτη. Κοιτάξτε, στάχτες μέσα στην κήτη. Πάει η χελώνα, να τι απομείνε. Ένα κουφάρι, ένα καβούκι μόνο. Και είναι η πέμπτη χελώνα που συναντάω. Το πέμπτο καβούκι μάλλον. Φανταστείτε τι καταστροφή στην πανίδα. Στην πανίδα. Σαύρες, φιδάκια. Τα πάντα εξαφανίστηκαν. Καταστράφηκε η περιοχή. Περπατάω μες στην κήτη. Είναι σπάνια διαδρομή, γιατί εδώ όταν βρέξει θα τρέχει νερό, δεν μπορεί κάποιος να περπατήσει. Και από του χρόνου θα φυτρώσουν και τα βάτα. Οπότε θα κλείσει η διαδρομή. Κοιτάξτε εδώ, καταστροφή. Πλατάνια καμένα. Έχουν αποτεφρωθεί από τις χειρότερες φωτιές που είχε η περιοχή. Ήτανε μία φωτιά την περίοδο του καύσωνα. Η θερμοκρασία τότε ήταν ήδη 40 βαθμοί. Έπιασε και φωτιά και τα αποτέλειωσε όλα. Εδώ είναι πεσμένα κλαδιά. Μάλλον είναι δύσκολο να συνεχίσουμε. Θα κλείσω το βίντεο. Αλλά πάνω κάτω δυστυχώς η περιοχή. Μισό λεπτό να σας δείξω τα πρανή πως έχουν γίνει από πάνω. Το φαίνονται καλά. Κοιτάξτε. Άμα παρατηρήσατε εκείνες οι τρύπες μες στο έδαφος ήταν κορμί. Έχουν καεί ακόμα και οι ρίζες. Και οι ρίζες έχουν καεί. Δεν έμεινε τίποτα. Δεν έμεινε τίποτα και από αυτή τη μεριά. Και από τα δύο πρανή μια τεράστια περιοχή αποτεφρώθηκε. Αποτεφρώθηκε και έγινε έρημος. Το δάσος, ο παράδεισος, η βιοποικιλότητα, η μεγάλη πανίδα που είχε έγινε μια έρημος. Μέσα σε λίγα λεπτά. Καταστροφή. Καταστροφή. Ακόμα και τα αιωνόβια πλατάνια κάηκαν. Που το πλατάνι ξέρουμε είναι ένα δέντρο που δεν καίγεται εύκολα. Εδώ βλέπετε καταστροφή. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ήθελα να σας δείξω τι προκαλεί, τι γίνεται με τη φωτιά εδώ, τι απομένει μάλλον. Κοιτάξτε, εδώ έχει καεί η ρίζα του πλατανιού. Έχει κάνει τρύπα από κάτω. Κοιτάξτε. Προσπαθεί να πετάξει λίγο από πάνω. Έχει κάνει τρύπα ο κορμός από τη φωτιά. Από κάρβουνο έχει γίνει. Θέλω να πω, παιδιά, λοιπόν, θα ακολουθήσουν και άλλα τέτοια βίντεο σχετικά με τη φύση, την προστασία της φύσης που μας αφορά όλους. Φανταστείτε, περπατάς μέσα σε ένα δάσος και ηρεμείς. Εγώ ηρεμώ. Έρχομαι, κάνω πεζοπορία στο δάσος, εδώ δροσοπηγή Βαρυμπόπη και ηρεμώ. Αλλά πρέπει να τα προστατεύσουμε. Λοιπόν, θα ακολουθήσουν και άλλα τέτοια βίντεο.
Άμα θέλετε κάντε εγγραφή και like στο κανάλι μου για περισσότερα και καλύτερα βίντεο και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ παιδιά.